Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω τυλιχτό γαλατοπούρεκο. Γαλατοπούρεκο έχουμε και το άλλο, το σεταψί. Ναι, εξαιρετικότατο. Επίσης, φίλες μου, γαλατοπούρεκο με ωραία γκρέμα. Έχω και το άλλο που είναι ολόκληρο και το κόβουμε σε ταψί. Τώρα θα κάνουμε το ατομικό, είναι πιο εύκολο του καθενού να μπει μέσα στο πιάτο του. Ξεκινάμε με το σορόπι, φίλες και φίλοι μου. Θα το κάνουμε προηγουμένως για να το έχουμε γκρίο. Θα έχουμε γκρίο σιρόπι και ζεστό μόλις το βγάλουμε γαλατοπούρεκο τυλιχτό. Επομένως, έχουμε 250 γραμμάρια τη ζάχαρη την κρυσταλλική. Είναι ένα φλιτζάνι. Έναν ποτήρι νερό, 200 ml. Θέλω λεμονάκι. Είναι μια κουταλιά, 10 ml λεμόνι. Για αρωματικά θα βάλω φλούδα από πορτοκάλι και κανέλα. Θέλουμε και ένα κουταλάκι μέλι στο τέλος που να το σβήσουμε. Ωραία. Επομένως αρχίζουμε, έχουμε τη ζαχαρίτσα μας εδώ. Θα βάλω το νεράκι μου και ανέβουμε τη φωτιά και όταν να κάνουμε σιρόπι το ανακατεύουμε με το κουτάλι, το ξύλινο μας μέχρι να λιώσει η ζάχαρη. Μετά δεν ανακατεύουμε. Εν τω μεταξύ θα ρίξω την κανέλα μου, τα αρωματικά. Τη φλούδα από πορτοκάλι. Και συνεχίζουμε. Και όταν δούμε φυσαλίδες θα μετρήσουμε 7 λεπτά. Πρέπει να είναι. Θα συνεχίσουμε να το βράζουμε ακόμα 7 λεπτά. Μόλις. Με δυνατή φλόγα. Μέτρια. Ούτε δυνατή. Προς το παρόν είναι δυνατή. Είναι δυνατή, μέτρια φλόγα. Θέλουμε ένα δεμένο σιρόπι για να έχουμε έναν ωραίο γαλατοπούρεκο. Βάλαμε δύο ξυλαράκια κανέλα. Άλλες κουτάλες χρησιμοποιούμε για τη μαγειρική, άλλες για τη ζαχαροπλαστική. Μιχάλη, άρχισε να τσοκοκλάζει. Λοιπόν, από τώρα μετρούμε 7 λεπτά. Δεν τι ώρα είναι. Διαλύθηκε η ζάχαρη, σταματούμε να ανακατεύουμε. Θα χαμηλώσει λίγο τη φλόγα. Χαμηλώνουμε λίγο τη φλόγα μας, φίλες μου. Παίρνουμε την προς το μέτριο. Μέτριο προς χαμηλό. Δεν ανακατεύουμε. Τελειώνει το ανακάτεμα. Ρίχνω και το λεμονάκι μου. Μέλι, πότε να το βάλεις. Μόλις το σβήσω θα ρίξω και το μέλι. Ένα κουταλάκι θα βάλω περίπου 20 γραμμάρια. Σε ένα λεπτό συμπληρώνονται τα 7 λεπτά και θα σβήσουμε τη φλόγα. Σβήσαμε τη φλόγα. Θα βάλεις το μέλι. Και ένα κουταλάκι μέλι. Ανακατεύω. Και θα το χρησιμοποιήσουμε να γκρίο όταν θα βγει το γαλατοπούρεκο μας ζεστό από το φούρνο. Ωραία. Και συνεχίζουμε με τα υλικά. Πρώτα θα προμηθευτούμε το φύλλο γκρούστας που θα το τυλίξουμε μέσα. Εγώ έπιασα μια συσκευασία. Είναι 450 γραμμάρια αυτή. Θέλω 750 ml φρέσκο γάλα μπλήρης. Είναι γελαδινό. 3 φλιτζάνια. 3 φλιτζάνια. Θέλω 2 αυγουλάκια χτυπημένα που να τα ρίξω μέσα. 2 κουταλιές σιμιδάλι, είναι 30 γραμμάρια. Εμένα είναι το κανονικό. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το λεπτό. Είναι 2 κουταλιές 30 γραμμάρια. 3 κουταλιές corn flour, είναι 60 γραμμάρια. 4 κουταλιές λευκή ζάχαρη, 80 γραμμάρια. Μία κουταλιά βούτυρο για το τέλος, είναι γάλακτος. Εμένα είναι ανάλατος, αλλά μπορεί να χρησιμοποιήσετε και τον αλατισμένο. Είναι μία κουταλιά 20 γραμμάρια. Ή ό,τι άλλο βούτυρο έχετε, φίλες μου, σπίτι σας. Λίγο αλατάκι, μία πρεσούλα. Και για αρωματικά θα βάλω ενσάνς πορτοκαλιού. Αν δεν έχετε εσάνς, μπορείτε να τρίψετε φλούδα από πορτοκάλι και μία βανίλια. Αυτά είναι για την κρέμα μου. Επίσης, το σορόπι το ετοιμάσαμε. Το σπορέλαιο που βλέπω. Το σπορέλαιο θα χρησιμοποιηθεί σε διάφορες φάσεις της συνταγής. Για το άλυμα του ταψιού μου, για το άλυμα των φύλλων και έτσι έχω 150 ml σπορέλαιο. Μπορείτε να λιώσετε και βούτυρο και να χρησιμοποιήσετε βούτυρο. Αν δεν θέλετε σπορέλαιο, επίσης θέλω και λίγο νεράκι, να δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω τούτο το λίγο νερό. Θέλουμε μία πετσετούλα ελαφρά βρεγμένη. Απλώς εράντισα το έτσι απαλά και να ανοίξω τα φύλλα μου με τούτη την πετσέτα θα τα σκεπάσω για να μην μου στεχνώσουν.
Επίσης, και θα τα ψήσεις μέσα στο μεταλλικό ταψί. Εγώ τα σοροπιαστά, φίλες μου, δεν θέλω να τα ψήνω σε γυάλινα, προτιμώ σε μεταλλικά ταψιά. Ψήνονται πιο ωραία και από κάτω. Από την πείρα μου, μέσα στα μεταλλικά, τούτα τα σοροπιαστά, πακλαβάες, γαλατοπούρεκα, κατεΐφια, είναι καλύτερα να ψήνονται, το εκμεκ, είναι καλύτερα να ψήνονται μέσα σε μεταλλικά ταψιά. Και αυτόν έχει διαστάσεις 25x32 εκατοστά. Ναι, το σιρόπι. Το έκανα προηγουμένως, είναι κρύο, πρέπει να έχει την υφή, να είναι κάπως παχύρευστο, ακριβώς για να πιάσουν τόσο όσο και να μην τα πιάνουμε και να τρέχει το σιρόπι. Φίλοι και φίλες, δέστε τι ωραία γαλατοπούρεκα, τι ωραίο χρώμα, ωραία ψημένα, γυαλιστά με το σιρόπι τέλειο. Τη φλούδα του πορτοκαλιού από πάνω. Τι τρώγεται. Ωραία. Τρώγεται βεβαίως. Μπορεί να φάεις. Θα τη φάω. Επειδή είναι ζαχαρωμένη ωραία, θα είναι όπως το γλυκό του κουταλιού. Πράγματι ρε. Είναι πολλά ωραία, αφού σου λέω τρώγεται. Είναι όπως το τσιτρομιλούι, Ναι. το τυλιχτό. Επειδή... Πολλά ωραία. Α, το Μιχαλάκι. Ωραίο να, λάω την κρέμα, γύριστο. Το κάτι άλλο. Πάρα πολλά Εξαιρετικό, ωραία. φίλες μου, δέστε τι ωραία. Γύριστη λίγο την κρεμούλα να φαίνεται από μέσα. Γεμάτο. Λοιπόν, όσο πρέπει. Γεμάτο κρέμα. Χρειάζεται να φάει. Άντε φίλες και φίλοι μου, πάρτε ωραίο φύλλο γκρούστας και κάνετε τούτον το ωραίο. Δεν στοιχίζει πολλά. Έχει λίγο κόπο, αλλά αξίζει τον κόπο, όπως λέει και ο Μιχάλης. Πάρα πολύ ωραίο. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας, να ξαναδείτε το βίντεο προσεκτικά με την ησυχία σας όταν θα φτιάξετε τη συνταγή και ένα κλικ στο εγγραφή όσοι δεν το κάνατε ακόμη για να μην χάνετε αυτά τα ωραία και να είστε καλά. Καλή συνέχεια φίλες και φίλοι μου. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Περιμένω και την τελευταία μπουκιά. Να πάει μια φορά λες. Πολλά ωραία. Πολλά ωραίο να. Και το άρωμα του και τα πάντα. Η γλύκα του όσοι πρέπει για γλυκό. Δεν είναι υπερβολικά γλυκό, δεν τρέχουν τα σιρόπια. Πήραν τα μένα. Άτε. Και Μην το ξεχνάτε. ένα στην υγεία σας με το νερό. Σας περιμένουν και άλλες εκπλήξεις και Κλικτε συνταγές. στο μπουδουνάκι για να παίρνετε ειδοποίηση μόλις δημοσιεύουμε νέο βίντεο. Να βάλουμε την κουφιά μας. Και ώρα καλή, ώρα χρυσή. Μια ωραία συνταγούλα. Έκαμε μας τα και πρόσφατα και τα Εκαμάτα. απολαύσαμε. Εκέρασα τα, είναι εξαιρετικά. Τώρα να χτυπήσω τα πουλάκια. Θα χτυπηθούν και θα μπουν. Δεν νομίζω να ξέχασα κανέναν υλικό. Έχει αρκετά υλικά, αλλά νομίζω μαζέψαμε τα όλα. Εν καλό Μιχάλη να τα έχουμε κοντά μας όλα τα υλικά πριν να αρχίσουμε, να μην τρέχουμε. Πρώτη δουλειά. Βλέπουμε τη συνταγή σε έναν ήσυχο μέρος για να προσέξουμε όλες τις πληροφορίες. Παίρνουμε και σημειώσεις αν πιστεύουμε ότι μπορεί να ξεχάσουμε κάτι. Μαζεύουμε τα υλικά και μετά αρχίζουμε. Χτυπώ το αυτό με το γάλα. Θέλουμε μια φαρδιά κατσαρόλα, να έχουμε άνεση και να είναι στέλεστη, καλής ποιότητας. Το σιμιδάλι μου, όλα κρύα, το κοφλάουαρ. Μπαίνει και το κοφλάουαρ. Βάλα το λίγο που ψηλά, χαμηλά να τα ρίχνετε. Εγώ έκανα το λάθος σήμερα. Πάει και ζαχαρίτσα μου. Θα βάλεις και λίγο Μια πινελιά, αλάτι. αλατάκι, για να δώσει γεύση στην κρέμα μας. Πάμε για ψήσιμο. Πάντα έχουμε ενέργεια. Να την ανακατεύουμε και στις γωνίες για να μην μας κολλήσει. Διότι πριν να ψηθεί πολλά εύκολα. Εγώ εκτός από το σύρμα μου έχω και το μεταλλικό μου το κουτάλι. Και με το σύρμα πρέπει να κάνουμε έτσι τις γωνίες. Να μην θέλει προσοχή, χαμηλώνουμε τη φωτιά μας. Την πάρω στο χαμηλό. Ναι, σβηστή. Παίρνω την κοκοδά να την χτυπήσω. Χτυπώ την, συνεχίζει να βράζει, ανοίγει, το σιμιδάλι, μπίσει και δεν έχουμε φόνο να μας κολλήσει. Θα πάμε την απομακρύνουμε. Βλέπεις, επήραν την υφή της κρέμας, ενώ είναι πάνω. Στη φλόγα. Έτσι γίνεται μαζί μια ωραία αφράτη κρέμα. Πάντα συνηθίζω το να το αφαιρώ με τη φωτιά, άμα τη δω και πίσει. Και χαμηλή φωτιά. Βάζω με το κουτυράκι φίλες μου, τώρα που έπηξε, στο τέλος.
Να της δώσουμε μια κουταλιά 20 γραμμάρια, να της δώσει μια άλλη ωραία γεύση της κρεμούλας μας, του γαλατοπούρεκου, διότι βασικά το γαλατοπούρεκο είναι γάλα. Γι' αυτό το λέμε και γαλατοπούρεκο. Πάτε να αρχίσει το κλαπ. Έτω. Βλέπεις το? Ναι. Δεν θέλει πολύ ώρα. Είναι πολύ χαμηλή η φλόγα. Ναι, άμα ψηθεί, δεν θέλει πολύ ώρα. Παρόλο που τα βάλαμε και όλα κρύα. Είναι μια χαρά. Λε, τέλειωσαμε λέει. Θα σβήσω φίλες μου στη φωτιά μου. Και τη βανίλια. Τώρα θα την σβήσω και θα την βάλω στο τέλος για να μου μην έσβησα τη φλόγα. Αυτό είναι άρωμα Πορτοκαλιού. Ναι. 2-3 σταγόνες, ένα πόμα. Σε ένα φακελάκι, 5 γραμμάρια είναι βανίλια. Όχι, τα φακελάκια μυρίζουν πάρα πολλά ωραία και χρησιμοποιώ. Θα την αφήσουμε φίλες μου να κρυώσει λίγο για να μπορούμε να την χρησιμοποιήσουμε. Δείτε τι ωραία που είναι. Και να πήξει το άλλο τώρα που να κρυώσει. Τελειώσαμε να παιδό. Τώρα θα λείψεις λίγο το ταψί. Έλα. Τώρα θα ανοίξουμε το φύλλο μπρούστας. Και να βλέπετε τις ημερομηνίες. Λήξεις, να είναι φρέσκα. Διότι αν δεν είναι φρέσκα θα έχετε πρόβλημα. Θα είναι κομμένα, θα είναι ταλαιπωρημένα, σπασμένα. Όσο πιο φρέσκα, τόσο το καλύτερο. Φίλες μου, το διπλώνω από τη μέση. Βάλω το μαχαίρι μου να το έχω. Καλά μου πάω, Μιχαλάκη. Και θα το κόψω, βάλω έτσι το χέρι μου. Να το κόψεις ωραία. Ωραία. Μαχαιράκι γίνεται, έκοψα το. Με την υγρή μου πετσέτα από πάνω, καθαρή πετσέτα φίλες μου, για να μην στεχνώσουν. Θα μας αντέξουν μέχρι το τέλος. Τώρα να το λαδώσουμε. Λαδώνεις το κάθε φύλλο. Απαλά. Όποιος θέλει λιώνει βούτυρο και απαλό. το λαδώνει με λιωμένο βούτυρο. Το διπλώνω. Το διπλωμένο, μια κουταλιά. Πάμε το πρώτο να το δείτε. Διπλώνω απ' εδώ, διπλώνω και από την άλλη πλευρά και το παίρνουμε έτσι, εν τον πολλοσφίγγουμε, το παίρνουμε ανάλαφρο. Ραδώνω το. Θέλω προσοχή τα φύλλα, λεπτά φύλλα, διπλώνουμε το έτσι. Μια κουταλιά καλή. Μια γεμάτη κουταλιά. Έτσι καλή. γεμάτη. Να τρώεις να έχει. Έτσι, να την πει. Μια κουταλιά είναι αρκετή. Και πάει το φύλλο έτσι. Δηλαδή ένα φύλλο κάνουμε 2 γαλατοπούρεκα. Και μπαίνει σειρά το ένα δίπλα από το άλλο. Αν είναι και πολύ κρεμά να σπουρτίσουσει. Αρκεί έξω εννοείς. Ναι. Άρα μια γεμάτη κουταλιά. Ναι. Μια κουταλιά της σούπας. Καλά γεμάτη. Γιατί αν είναι και πολύ, να βγει έξω. Από το φύλλο στο ψήσιμο. Και θα είναι όμορφα. Είναι αρκετή μια κουταλιά. Είναι αρκετή. Κάμε τα όλα και να έρθει. Παρόλο που οι οδηγίες για τα φύλλα λένε να τα ψήσουμε στους 180, ο φούρνος μας είναι δυνατός και θα αρχίσουμε το ψήσιμο στους 165. Τώρα τα λαδώνεις από πάνω. Ελαφριά από πάνω. Φίλες μου δεν μας έχουν μείνει φύλλα. Πήγαμε ίσα ίσα. Η συσκευασία είχε μόνο 11 φύλλα. Έχει άλλες που κάποτε βρίσκω και 13 σε 14. Ο φούρνος έχει ζεσταθεί στους 165 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Μετά θα ταραντήσω με πάρα πολλά λίγο νεράκι. Όχι λάδι. Δηλαδή ρίχνεις και λίγες σταγόνες νερών από πάνω. Ναι, γίνονται πιο ωραία τα φύλλα όταν ψηθούν. Πάμε. Άντε φίλες μου, φουρνίζομαι. Έβαλαμε εδώ στους 165 Μιχαλή μου. Ναι. Οκ. Και παρακολουθούμε. Στη μέση του φούρνου. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Μας βοηθήσει. Μετά από 1/4 15 λεπτά άρχισε να παίρνουν χρώμα, θα χαμηλώσουμε. Όχι 150. Όχι, στο κομμάτι είναι 160 και στο τέλος να πάρουμε και στο 150. Να καταλήξουμε στο 150. Παρακολουθούμε το φούρνο μας και προχωρούμε. Εντάξει. Πάμε 150. Στους 150 λοιπόν, κατευθείαν. Γύρισες το. Ναι. Στα 20 λεπτά πήγαμε στους 150 και προχωρούμε. Να πάρουν τζον το ωραίο το χρώμα. Έχουν πάρει χρώμα, οπότε χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία στους 150. Μιχάλη μου, τούτα όμως εξαρτάται από το φούρνο του καθενός, βεβαίως. Παρακολουθούμε το ψήσιμο. Μια χαρά το γαλατοπούρεκό μας μετά από 35 λεπτά φαίνεται ψημένο. Στα 40 λεπτά να το βγάλουμε λίτζα.
ήταν 20 λεπτά στους 165 και 20 λεπτά στους 150. Τώρα το σοροπάκι. πάει το κρύο σιρόπι στα ζεστά μας γαλατοπούρεκα. Παχύρευστον. Έτσι πρέπει να γίνει για να πάρουν τη Έτσι. γυαλάδα τους. Για να το τρως και να μην τρέχουν τα σιρόπια. Κάντε τις φίλες μου την όμορφη τη συνταγή. Μην τα βαρυγεμίζετε διότι θα σπάσουν. Να μπαίνει μια γεμάτη κουταλιά βέβαια. Πότε θα το δοκιμάσουμε? Ένα κρυώσουμε μπορείς τώρα. Ο Μιχάλης τα λιγουρεύτηκε. Γιατί ωραία, ούτε να μας ανοίξουσει. Είναι φλούδα πορτοκαλιού. Είναι φλούδα Που πορτοκαλιού. βάλαμε στο σιρόπι. Ναι, και η κανελίτσα μας. Δε τι όμορφα. Δε τι όμορφα που είναι, τι ωραία. Έτοιμο και το γαλατοπούρεκο μας. Το τυλιχτό. Μια γεμάτη κουταλιά κρέμα σε κάθε γαλατοπούρεκο. Δεν είναι λίγη, αλλά ούτε και πολύ να σπάζει το γαλατοπούρεκο. Στην υγειά σου, στην υγειά του κόσμου όλου με πολύ πολύ αγάπη. Το σιρόπι πρέπει να είναι όπως το έδειξα δεμένο, στα 7 λεπτά. Να το κάνετε όπως λέω εγώ και θα έχετε τούτο το ωραίο, το φανταστικό αποτέλεσμα. Έναν ωραίο τυλιχτό γαλατοπούρεκο. Και είναι σημαντικό να πάρουν φύλλο μπρούστας φρέσκο. Ναι, πάντα. Να δουν από την αρχή να γράφει πάνω πόσα φύλλα θα έχει. Ως συνήθως γράφει. Έτσι για να ξέρουν πόσα θα φτιάξουν. Βέβαια. Εμάς είχε μόνο 11 αυτή η συσκευασία και φτιάξαμε 22 γαλατοπούρεκα.